Μήπως έχετε αποφασίσει ότι τα social media είναι ο χώρος χαλάρωσης, με cat memes, εικόνες από προορισμούς διακοπών και αναλύσεις για ταινίες και σειρές? Συγχαρητήρια, κάνατε εξαιρετική επιλογή για την ψυχική σας υγεία. Τα social media πλέον είναι πεδίο μάχης τις περισσότερες φορές για πολιτικά και κοινωνικά ζητήματα, κάνοντας τη χρήση ιδιαίτερα ψυχοφθόρα μετά από ένα σημείο. Αλλά ακόμα και αν πλέον χρησιμοποιείτε περισσότερο Instagram για παράδειγμα, γιατί θέλατε να αποφύγετε αυτές τις συζητήσεις και την τοξικότητα, λυπάμαι που θα σας πω ότι η κατάσταση στο οικοσύστημα της Meta θα αλλάξει σημαντικά. Για όσους λοιπόν δεν έτυχε να το δουν, στις 8 Ιανουαρίου 2025 ο CEO της Meta, Mark Zuckerberg, ανέβασε ένα βίντεο στο blog της Meta κάνοντας μια σειρά ανακοινώσεων για αλλαγές σε όλες τις πλατφόρμες, οι οποίες περιλαμβάνουν κατάργηση του προγράμματος fact-checking, αρχικά στις ΗΠΑ, και σοβαρές τροποποιήσεις στους όρους κοινότητας και στο ποιο υλικό θα δέχεται περιορισμούς. Το ιδιαίτερο στοιχείο με το βίντεο είναι ότι μεταξύ άλλων περιέχει παραπληροφόρηση ενώ ασκεί κριτική στην αντιμετώπιση της παραπληροφόρησης. Αυτή η ανακοίνωση από τον Zuckerberg, παρότι μπορεί να ήρθε ξαφνική σε πολλούς, ήταν στην πραγματικότητα ένα αποτέλεσμα που χτίζονταν εδώ και καιρό και παγιώθηκε τη στιγμή που εκλέχθηκε ο Donald Trump ως νέος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Τι σχέση έχει αυτό με τον Zuckerberg και τη Meta? Θα το δούμε στην πορεία. Αρχικά όμως, ας ξεκινήσουμε με την ανάλυση ισχυρισμών που έκανε ο Zuckerberg για το πρόγραμμα fact-checking στο βίντεο του. There's been widespread debate about potential harms from online content. Governments and legacy media have pushed to censor more and more. A lot of this is clearly political, but there's also a lot of legitimately bad stuff out there. Drugs, terrorism, child exploitation. These are things that we take very seriously, and I want to make sure that we handle responsibly. So we built a lot of complex systems to moderate content. But the problem with complex systems is they make mistakes. Even if they accidentally censor just 1% of posts, that's millions of people. And we've reached a point where it's just too many mistakes and too much censorship. The recent elections also feel like a cultural tipping point towards once again prioritizing speech. So we're going to get back to our roots and focus on reducing mistakes, simplifying our policies, and restoring free expression on our platforms. More specifically, here's what we're going to do. First, we're going to get rid of fact-checkers and replace them with community notes, similar to X, starting in the US. Ακούγοντας την εισαγωγή, μένουμε με την εντύπωση ότι μία από τις δραστηριότητες της Meta, οι οποίες συνέβαλαν στα λάθη και την λογοκρισία όπως αναφέρει ο Zuckerberg, ήταν το πρόγραμμα fact-checking. Αντί να σας πω γενικά και αόριστα το fact-checking δεν είναι λογοκρισία, έχοντας δουλέψει σε αυτό το πρόγραμμα για 3 χρόνια μέχρι το 2023, μπορώ να σας δώσω μια σύντομη περιγραφή του πώς λειτουργεί, όσο υπάρχει ακόμα τέλος πάντων, μέσα από ένα παράδειγμα και θα σας αφήσω να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Το πρόγραμμα λοιπόν λειτουργεί ως εξής. Είστε ο οργανισμός fact-checking Y-Facts και συνεργάζεστε με τη Meta. Ένα μέλος από το κοινό σας στέλνει μια viral ανάρτηση με δεκάδες χιλιάδες κοινοποιήσεις, η οποία αναφέρει ότι τα εμβόλια σας βγάζουν τρίτο μάτι, το οποίο απορριθμίζει τα ομοιοπαθητικά ενισχυμένα τσάκρα σας. Αποφασίζετε να διαλύσετε περισσότερο την ψυχική σας υγεία και συντάσσετε ένα άρθρο κατάρρευσης. Η Meta σας δίνει πρόσβαση σε μια ειδική πλατφόρμα στην οποία μπορείτε να κάνετε επισήμανση της παραπληροφόρησης, παρέχοντας το σύνδεσμο της ανάρτησης και το σύνδεσμο του άρθρου σας, το οποίο περιέχει την τεκμηρίωση. Αυτή είναι όλη η πρόσβαση που έχετε. Τίποτα περισσότερο. Πρακτικά ανακοινώνετε στη Meta ότι ελέγξατε την ανάρτηση, την βρήκατε ψευδή ή ελλιπώς τεκμηριωμένη και προσκομίσατε την τεκμηρίωση. Το τι θα κάνει η Meta με αυτές τις πληροφορίες στη συνέχεια είναι 100% στον έλεγχο της Meta. Οι σημειώσεις που βλέπατε στις αναρτήσεις που είχαν αξιολογηθεί ή το γεγονός ότι η απήχηση των αναρτήσεων μειώνονταν με επαναλαμβανόμενες αξιολογήσεις ήταν και πάλι 100% απόφαση της Meta και σε αυτό δεν είχε ουσιαστικό έλεγχο κανένας οργανισμός fact-checking. Τώρα, η Meta αποφάσισε πριν μερικά χρόνια να χρησιμοποιήσει συμπληρωματικά δικό της αυτοματοποιημένο σύστημα για να αναλύει ποιες αναρτήσεις είχαν επισημανθεί χειροκίνητα και με βάση την αξιολόγησή του να κάνει αυτόματα επισημάνσεις σε αναρτήσεις που θεωρούσε ότι ήταν παρόμοιες. Αυτό από μία άποψη θα μπορούσε να θεωρηθεί αποτελεσματικό, αν για παράδειγμα έχουμε 15.000 αναρτήσεις που αναπαράγουν καρμπών την ίδια φωτογραφία με το ίδιο ακριβώς ψευδές μήνυμα. Αλλά προφανώς κάποιες από αυτές τις αναρτήσεις μπορεί να ανέβασαν την ίδια φωτογραφία χωρίς το ψευδές μήνυμα ή μπορεί να ανέβασαν τη φωτογραφία και να σατήριζαν ή να ασκούσαν κριτική στο ψευδές μήνυμα. Όταν η αξιολόγηση γίνονταν χειροκίνητα, αυτές οι λεπτομέρειες εξετάζονταν από άνθρωπο και όταν εντοπίζονταν τέτοιες ιδιαίτερες περιπτώσεις, απλά δεν γίνονταν επισήμανση. Με το αυτόματο σύστημα της Meta όμως, οι περιπτώσεις λανθασμένων επισημάνσεων εκτινάχθηκαν. Και αυτό ήταν και πάλι 100% λάθος της Meta. Το οποίο ο Zuckerberg φαίνεται ιδιαίτερα πρόθυμος να το ρίξει στην κοινότητα fact-checking με την επιτηδευμένα ασαφή γλώσσα που χρησιμοποιεί περί αόριστων λαθών που επηρεάζουν εκατομμύρια ανθρώπους. Πάμε παρακάτω. After Trump first got elected in 2016,
the legacy media wrote non-stop about how misinformation was a threat to democracy. We tried in good faith to address those concerns without becoming the arbiters of truth. But the fact-checkers have just been too politically biased and have destroyed more trust than they've created, especially in the US. So over the next couple of months, we're going to phase in a more comprehensive community notes system. Εδώ ο Zuckerberg παραβλέπει, κατά λάθος είμαι σίγουρος, πολλά σημαντικά σημεία από το 2016. Λέει μάλιστα ότι υπήρχαν αόριστα ανησυχίες μετά την εκλογή του Τραμπ το 2016 και ότι η Meta προσπάθησε με καλή θέληση να αντιμετωπίσει αυτές τις ανησυχίες. Όχι γεγονότα, ανησυχίες. Τι έγινε λοιπόν το 2016 που προκάλεσε τόσες ανησυχίες? Το 2016, τη χρονιά που βγήκε ο Τραμπ πρόεδρος των ΗΠΑ την πρώτη φορά, έγινε γνωστό ότι το Facebook είχε σημαντικά κενά ασφαλείας στην προστασία δεδομένων των χρηστών του. Αυτά τα κενά επέτρεψαν σε εταιρείες να κάνουν μαζικά άντληση τέτοιων δεδομένων για χρήση σε πολιτική ανάλυση και πολιτικές εκστρατείες, χωρίς κανένα ουσιαστικό έλεγχο και καμία συνένεση από τους χρήστες. Και αυτό δεν είναι εικασία, αυτά τα δεδομένα χρησιμοποιήθηκαν αποδεδειγμένα σε στοχευμένες πολιτικές καμπάνιες. Πιο απλά, εκείνη την περίοδο μπορούσα να φτιάξω με μεγάλη ευκολία ένα τεστ προσωπικότητας. Όσοι είστε λίγο πιο παλιοί μπορεί να θυμάστε ότι εκείνη την περίοδο το Facebook ήταν γεμάτο με τέτοια τεστ, μέσω των οποίων μπορούσα να φτιάξω ένα προφίλ για εσάς και τις προτιμήσεις σας. Αυτά τα δεδομένα από προφίλ εκατομμυρίων χρηστών μπορούσαν στη συνέχεια να χρησιμοποιηθούν για να κατασκευαστούν μοντέλα προβλέψεων σχετικά με το πώς θα πήγαιναν συγκεκριμένες πολιτικές καμπάνιες σε συγκεκριμένες ομάδες του πληθυσμού και σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα. Για παράδειγμα, στόχευση ηλικιωμένων χρηστών σε μια συγκεκριμένη πολιτεία των ΗΠΑ, η οποία είναι μεταξύ δημοκρατικών και ρεπουμπλικανών, αλλά τίνει περισσότερο προς τους ρεπουμπλικανούς. Και μάλιστα πέρα από το ότι συλλέγονταν μαζικά δεδομένα του ίδιου του χρήστη, συμπεριλαμβανομένων μεταξύ άλλων όλων των σελίδων στις οποίες έκανε like, συλλέγονταν και αντίστοιχα δεδομένα από τους φίλους του χρήστη στο Facebook αυτόματα. Με αυτά τα στοιχεία, ένας ακόμα πιο κακόβουλος παίκτης θα μπορούσε να προσλάβει μια ομάδα από τρόλ ή να δημιουργήσει μαζικά bot για να επηρεάσει το διάλογο σε συγκεκριμένες ομάδες στοχευμένα. Αυτά τα κενά ασφαλείας και αυτές οι κακόβουλες παρεμβάσεις στην προεκλογική καμπάνια του 2016 είναι πλέον τεκμηριωμένο γεγονός που οι περισσότεροι το ξέρουν και ως σκάνδαλο της Cambridge Analytica. Η Cambridge Analytica ήταν μια από τις εταιρείες που εκμεταλλεύτηκε αυτά τα κενά ασφαλείας, πουλώντας πρακτικά υπηρεσίες αλγοριθμικά ρυθμισμένων πολιτικών εκστρατιών με στοχευμένη χρήση των κοινωνικών δικτύων. Μάλιστα, η Cambridge Analytica, πέρα από την εμπλοκή της στις αμερικανικές εκλογές, κατηγορήθηκε και για εμπλοκή στις εκστρατείες υπέρ του Brexit, αν και εκεί είναι πιο άσαφες αν ήταν το ίδιο έντονη εμπλοκή όπως στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η κατάσταση που προκλήθηκε εκείνη την περίοδο με τις αμερικανικές εκλογές οδήγησε σε σοβαρές πιέσεις για τη Meta, δεδομένου ότι τότε άρχισαν σταδιακά να βγαίνουν στοιχεία τόσο για την Cambridge Analytica, αλλά κυρίως λόγω του ότι τότε άρχισαν να βγαίνουν και περισσότερα δεδομένα που έδειχναν σοβαρά επίπεδα παραπληροφόρησης στις εκλογές, συμπεριλαμβανομένων και παρεμβάσεων από κράτη εκτός των ΗΠΑ. Η πιο χαρακτηριστική και σοβαρή περίπτωση αφορούσε την αποδεδειγμένη πλέον ρωσική εμπλοκή στις αμερικανικές εκλογές του 2016 με μαζική χρήση στοχευμένης παραπληροφόρησης μέσω troll farms για να ενισχύσουν θετικά την δημόσια εικόνα του Donald Trump. Αυτή η στοχευμένη παραπληροφόρηση φυσικά έγινε και μέσω του Facebook, με τη σχετική αναφορά του Robert Mueller που εξέτασε το ζήτημα να σημειώνει ότι η ρωσική υπηρεσία που ανέλαβε αυτές τις καμπάνιες πλήρωσε $100,000 για 3.500 διαφημίσεις στο Facebook μεταξύ Ιουνίου του 2015 και Μαΐου του 2017. Τα νούμερα είναι ελαφρώς ανησυχητικά, δεδομένου ότι οι 20 πιο πετυχημένες αναρτήσεις παραπληροφόρησης από αυτές τις καμπάνιες συγκέντρωσαν περισσότερα από 8,7 εκατομμύρια κοινοποιήσεις, αντιδράσεις και σχόλια στο Facebook. Τέτοιου είδους εξωγενείς παρεμβολές στις δημοκρατικές διαδικασίες των ΗΠΑ προφανώς δεν πέρασαν απαρατήρητες και η Meta βρέθηκε στο στόχαστρο με ιδιαίτερα σοβαρό τρόπο. Και φυσικά υπήρχαν και πιο φαινομενικά αστείες, αλλά κατ' ουσίαν σοβαρές περιπτώσεις κακόβουλης παραπληροφόρησης για κέρδος, οι οποίες εκμεταλλεύτηκαν το φιλόξενο περιβάλλον της Meta εκείνη την περίοδο για διασπορά παραπληροφόρησης. Η πιο χαρακτηριστική περίπτωση αφορούσε ομάδα εφήβων στη Βόρεια Μακεδονία, οι οποίοι έφτιαξαν μια δημοσιογραφική ιστοσελίδα, στην οποία αναρτούσαν πλήρως ανυπόστατα άρθρα του στυλ «Αποκλειστική αποκάλυψη, η Χίλαρη Κλίντον θα καταδικαστεί σε φυλάκιση πριν τις εκλογές». Αυτά τα άρθρα γίνονταν viral στο Facebook, παραπλανώντας ψηφοφόρους, και οι πιτσιρικάδες από τη Βόρεια Μακεδονία έβγαλαν πολύ καλά λεφτά μέσω των διαφημίσεων της Google. Σε κάθε περίπτωση, ωστόσο, ενώ κανένας μας δεν είναι στο μυαλό των διαχειριστών του Facebook, η θέση ότι το Facebook ξεκίνησε το πρόγραμμα fact-checking εκείνη την περίοδο γιατί προσπάθησε να απαντήσει με καλή θέληση στις ανησυχίες φορέων
είναι κατελάχιστον παραπλανητική. Υπήρξε σοβαρή πίεση και ουσιαστικές απειλές για πρόστιμα, οι οποίες μάλιστα εντάθηκαν όσο περισσότερες λεπτομέρειες έρχονταν στο φως τόσο για την Cambridge Analytica, όσο και για τη ρωσική εμπλοκή στις εκλογές και την ευρύτερη απαράδεκτη κατάσταση με την παραπληροφόρηση στο Facebook. Οπότε η έναρξη του προγράμματος fact-checking ήταν πιθανότατα προσπάθεια βελτίωσης της δημόσιας εικόνας της εταιρείας μετά από αυτό το ιδιαίτερα σοβαρό σκάνδαλο, το οποίο μάλιστα ο ίδιος ο Zuckerberg χαρακτήρισε το 2018 ως ρήξη της εμπιστοσύνης του κοινού στο Facebook. Ωστόσο, ενώ η Meta προσπάθησε να εξευγενήσει τη δημόσια εικόνα της ως μια εταιρεία που κάνει ουσιαστικές κινήσεις για να αντιμετωπίσει το πραγματικό και τεράστιο πρόβλημα της παραπληροφόρησης, αυτό δεν την έσωσε από τα πρόστιμα. Πέρα από τις εκτενείς ανακρίσεις του Zuckerberg από μέλη του Κογκρέσου σε σχετικές επιτροπές, η Meta τελικά κλήθηκε να πληρώσει $5 δισεκατομμύρια από την Ομοσπονδιακή Υπηρεσία του Εμπορίου των ΗΠΑ για επαναλαμβανόμενες παραβιάσεις της σχετικής νομοθεσίας για την προστασία δεδομένων. Ένα πρόστιμο μάλιστα το οποίο έθεσε και ρεκόρ στην ιστορία του φορέα. Το 2019 επίσης η Meta πλήρωσε $100 εκατομμύρια στην Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς των Ηνωμένων Πολιτειών, γιατί, όπως αναφέρει επιλέξει η ανακοίνωση της απόφασης, παραπλάνησαν επενδυτές σχετικά με το ρίσκο που αντιμετώπιζαν από κατάχρηση των δεδομένων χρηστών της Meta. Ενώ και το Ηνωμένο Βασίλειο επέβαλε με τη σειρά του την μεγαλύτερη επιτρεπόμενη χρηματική ποινή των 500.000 λιρών για παραβίαση της νομοθεσίας περί προστασίας προσωπικών δεδομένων των χρηστών. Επομένως, αυτό το κύμα κυρώσεων, σε συνδυασμό με την πορεία στην οποία κινούνταν και η Ευρωπαϊκή Ένωση για την προστασία προσωπικών δεδομένων, την ενίσχυση της προστασίας στο διαδίκτυο και της αντιμετώπισης της παραπληροφόρησης, είναι ο λόγος που η Meta ενίσχυσε ακόμα περισσότερο τις συνεργασίες της με οργανισμούς fact-checking, ειδικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μην ξεχνάμε ότι η Meta πήρε και μια γεύση του πόσο οικονομικά αναποτελεσματική ήταν η παραβίαση της ευρωπαϊκής νομοθεσίας για τα προσωπικά δεδομένα, με το πρόστιμο των $1,2 δισεκατομμυρίων ευρώ που έλαβε το 2023 για μεταφορά δεδομένων από Ευρωπαίους χρήστες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Κάτι που από ό,τι φαίνεται παραβίασε το GDPR. Όλα αυτά τα αναφέρω γιατί τα 2 δευτερόλεπτα στα οποία ο Μάρκ μιλάει για ανησυχίες μετά τις εκλογές του 2016 δεν δίνουν ακριβώς την πλήρη εικόνα και αφήνουν να εννοηθεί ότι επρόκειτο για υπερβολές των μέσων ενημέρωσης, στις οποίες η Meta απάντησε κάνοντας χάρη σε όλους με καλή θέληση και αλτρουιστικά κίνητρα. Καλό είναι να είμαστε ρεαλιστές. Καμία εταιρεία, ειδικά του μεγέθους της Meta, δεν κάνει τίποτα εκτός αν έχει χρηματικό όφελος, άμεσα ή έμεσα. Και το ρίσκο για σοβαρή ζημιά λόγω κυρώσεων είναι επαρκές κίνητρο για αλλαγές στον τρόπο λειτουργίας. Αυτός λοιπόν φαίνεται ως ο πιο ρεαλιστικός λόγος ύπαρξης του προγράμματος συνεργασίας με fact-checkers από την πλευρά της Meta. Προσπάθεια περιορισμού του ρίσκου κυρώσεων στην εταιρεία. Τα υπόλοιπα είναι γαρνιτούρα. Επίσης, ο Μάρκ μας λέει ότι από την έναρξη του προγράμματος, οι fact-checkers διέλυσαν πρακτικά την εμπιστοσύνη του κοινού αντί να την ενισχύσουν και ότι ήταν πολιτικά προκατελημένοι. Εδώ περνάμε και πάλι σε θέμα ερμηνείας. Δεν μπορώ να σας πω τι να πιστέψετε, μπορώ μόνο να σας δώσω τα στοιχεία και να σκεφτείτε μόνοι σας αν βγάζει νόημα ο ισχυρισμός του Μάρκ. Αρχικά, όσον αφορά την εμπιστοσύνη του κοινού, θα είχε πολύ ενδιαφέρον να δούμε συγκεκριμένα στοιχεία. Γιατί αφενός η απροθυμία της Meta να δώσει σχετικά στοιχεία για την πορεία και την αποτελεσματικότητα του προγράμματος στους συνεργάτες της είχε καταντήσει μήμ εντός της κοινότητας fact-checking, και αφετέρου, εξ όσο γνωρίζω τουλάχιστον, δεν έχουν βγει μεγάλες μελέτες που να προσπάθησαν έστω να κάνουν τέτοιου είδους αποτίμηση από την αρχή του προγράμματος μέχρι σήμερα. Επίσης, και πάλι από την ίδια τη Meta, έχουμε δει δηλώσεις όπως αυτή. Ξέρουμε ότι το πρόγραμμα λειτουργεί και ότι οι χρήστες βρίσκουν αξία στα προειδοποιητικά μηνύματα που χρησιμοποιούμε σε αναρτήσεις που έχουν επισημανθεί για παραπληροφόρηση από τους fact-checkers με τους οποίους συνεργαζόμαστε. Διεξάγαμε δημοσκόπηση σε χρήστες οι οποίοι είχαν δει αυτά τα προειδοποιητικά μηνύματα στις πλατφόρμες μας και βρήκαμε ότι το 74% από αυτούς δεν θεώρησαν ότι ήταν υπερβολική η χρήση τους ή ήταν ανοιχτοί στο να βλέπουν περισσότερες τέτοιες επισημάνσεις, με το 63% των χρηστών να θεωρούν ότι εφαρμόζονταν δίκαια. Εν ολίγης, εκτός αν υπάρχουν στοιχεία που ο Μάρκ έχει ασφαλισμένα σε κάποια μυστική θηρίδα και τα οποία δείχνουν αιτιώδη σχέση μεταξύ της δράσης των fact-checker και αυτού του μαζικού πλήγματος στην εμπιστοσύνη του κοινού που διατείνεται ότι έλαβε χώρα τα τελευταία χρόνια, αυτό το σημείο μοιάζει περισσότερο με αβάσιμη εικασία. Και το λογικό θα ήταν, αν είχε τέτοια στοιχεία, να έδινε στο επιγραμματικά κάποια ποσοστά στο βίντεο για να ενισχύσει τον ισχυρισμό του. Τώρα, όσον αφορά την πολιτική προκατάληψη, και πάλι μπαίνουμε σε υποκειμενικά νερά. Ο ισχυρισμός που κάνει εδώ ο Zuckerberg, κρίνοντας και από την μετέπειτα αναφορά του στο βίντεο σε μεταφορά της ομάδας ρύθμισης περιεχομένου στο Τέξας από την Καλιφόρνια, είναι πως οι fact-checkers έχουν κάποιο είδους ιδεολογική προκατάληψη προς την αριστερά. Εδώ φαίνεται ότι ο Μάρκ δεν έχει περάσει πολύ χρόνο εξετάζοντας τα δεδομένα του προγράμματός του, γιατί αρχικά υπάρχουν οργανισμοί που συμμετείχαν στο πρόγραμμα της Meta και ανήκαν σε μέσα με καθαρά δεξιό πρόσημο. Για παράδειγμα, ο οργανισμός Check Your Fact, μέλος του IFCN,
ανήκει στο The Daily Caller, το οποίο ανήκει στον Tucker Carlson. Τώρα δεν ξέρω αν ο Carlson, ένας από τους πιο ακραίους δεξιούς δημόσιους σχολιαστές των ΗΠΑ, είναι κρυφό μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος, αλλά αν είναι το κρύβει εξαιρετικά. Πέραν όμως της ποικιλίας θέσεων εντός της κοινότητας, η πιστοποίηση από τον IFCN ήταν και παραμένει το φίλτρο το οποίο ξεσκαρτάρει οργανισμούς που έχουν συγκεκριμένα biases. Και αυτό το φίλτρο η Meta το εξέτασε και το θεώρησε κατάλληλο για να εξασφαλίσει βεβαιότητα ανεξαρτησίας στους συνεργάτες της. Μάλιστα, συγκεκριμένα για την περίπτωση του Check Your Fact, ο ίδιος ο Zuckerberg υπερασπίστηκε την διαδικασία πιστοποίησης από τον IFCN ως μέτρο εξασφάλισης ανεξαρτησίας όταν ρωτήθηκε σχετικά από την Αλεξάνδρεια Οκάσιο-Κορτές σε κατάθεσή του σε ειδική επιτροπή του Κογκρέσου το 2019. Η εν λόγω πιστοποίηση του IFCN περνάει από κόσκινο την οικονομική διαφάνεια, πιθανές σχέσεις με πολιτικούς φορείς, ενώ εξετάζει επίσης αν υπάρχει ισορροπία στο πόσα άρθρα γράφονται για διαφορετικές πλευρές του πολιτικού φάσματος, για να υπάρχει έστω ένδειξη ότι δεν γίνεται στοχοποίηση μιας συγκεκριμένης ιδεολογίας ή πολιτικής παράταξης. Επομένως, από ό,τι φαίνεται, μετά από 9 χρόνια συνεργασίας και δημόσιας υποστήριξης του προγράμματος, η Meta συνειδητοποίησε ότι το πρόγραμμα έχει σοβαρά προβλήματα. Επίσης, παρότι μπορεί αυτή η πραγματικότητα να μην είναι αρεστή, τα στοιχεία δείχνουν ότι καλώς ή κακώς συγκεκριμένες ομάδες τείνουν να αναπαράγουν περισσότερη παραπληροφόρηση. Σχετική μελέτη στο Nature που δημοσιεύτηκε τον Οκτώβριο του 2024 παρουσίασε αποτελέσματα ανάλυσης της δραστηριότητας 9.000 ενεργών χρηστών του Twitter την περίοδο των Αμερικανικών εκλογών του 2020. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι οι χρήστες που υποστήριζαν τον Τραμπ ή χαρακτηρίζονταν ως συντηρητικοί μοιράζονταν σημαντικά περισσότερο υλικό από αναξιόπιστες πηγές. Ως αποτέλεσμα, αυτοί οι χρήστες είχαν 4,4 φορές μεγαλύτερη πιθανότητα να μοιραστούν υλικό, το οποίο θα οδηγούσε σε αναστολή του λογαριασμού του στο Twitter. Τα δεδομένα έδειξαν λοιπόν ότι, παρά την φαινομενική εικόνα προκατάληψης κατά συγκεκριμένων ομάδων, αυτές οι διαφορές στην αντιμετώπιση είναι αποτέλεσμα του ότι συγκεκριμένες ομάδες μοιράζονται ψευδές και δυνητικά επικίνδυνο περιεχόμενο με μεγαλύτερη συχνότητα. Και μάλιστα οι ερευνητές, για να είναι σίγουροι ότι εξέτασαν το ζήτημα σφαιρικά, συνέλεξαν αντίστοιχα δεδομένα και από άλλες πλατφόρμες όπως το Facebook και κάλυψαν συνολικά δεδομένα από το 2016 μέχρι το 2023 σε 16 διαφορετικές χώρες. Αλλά σε κάθε περίπτωση, ίσως η Meta μάζευε όλα αυτά τα χρόνια στοιχεία που έδειχναν ότι υπήρχε όντως πρόβλημα με την κοινότητα και το πρόγραμμα και απλά οριστικοποίησε την απόφαση τώρα. Σχετικό ρεπορτάζ της New York Times τεκμηριώνει ότι αυτό δεν ισχύει, μιας και η απόφαση να κοπεί το πρόγραμμα φαίνεται ότι σχεδιάστηκε και υλοποιήθηκε από τον Zuckerberg και έναν ιδιαίτερα μικρό κύκλο συνεργατών του εντός λίγων εβδομάδων, με τους περισσότερους υπαλλήλους της εταιρείας που συντονίζουν το πρόγραμμα να έχουν πλήρη άγνοια για την πρόθεση διακοπής του. Επίσης, πρέπει να τονίσω ότι η Meta μέχρι και τα τέλη του 2024 επενούσε ανοιχτά το πρόγραμμα τόσο σε δημόσιες αναρτήσεις της, όσο και σε αναφορές που έστελνε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Συγκεκριμένα, σε ανάρτηση που έγινε τον Φεβρουάριο του 2024, εκπρόσωποι της Meta, αναφερόμενοι στην προετοιμασία της πλατφόρμας για τις ευρωεκλογές, τόνισαν την αποτελεσματικότητα του προγράμματος fact-checking, αναφέροντας χαρακτηριστικά μεταξύ άλλων, όταν τοποθετείται μια ετικέτα ελέγχου γεγονότων σε μία ανάρτηση, το 95% των χρηστών δεν κάνει κλικ για να την δει. Και σε μια πρόσφατη αναφορά που έστειλαν στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή τον Νοέμβριο του 2024, μετά τις ευρωεκλογές, στην οποία κάνουν και μια αποτίμηση της δραστηριότητας αντιμετώπισης της παραπληροφόρησης, χαρακτηρίζουν το πρόγραμμα ως επιτυχές. Και λένε χαρακτηριστικά, κατά μέσο όρο 48% των χρηστών οι οποίοι ξεκίνησαν να μοιράζονται αναρτήσεις που είχαν αξιολογηθεί από οργανισμό fact-checking στο Facebook και 44% στο Instagram δεν ολοκλήρωσαν το διαμοιρασμό μετά την αυτόματη ενημέρωση που έλαβαν από την πλατφόρμα για το γεγονός ότι η ανάρτηση που ήθελαν να διαμοιραστούν είχε αξιολογηθεί. Αυτές οι αναφορές δεν φαίνεται να δείχνουν ότι η Meta θεωρούσε πως το πρόγραμμα fact-checking ασκούσε λογοκρισία. Αν μη τι άλλο, τα στοιχεία δείχνουν ότι το πρόγραμμα έδινε περισσότερες πληροφορίες στους χρήστες και έχοντας όλες τις πληροφορίες διαθέσιμες, πολλοί χρήστες απέφευγαν να δουν ή να κοινοποιήσουν αναρτήσεις που είχαν επισημανθεί ως ψευδείς. Τώρα λοιπόν νομίζω ότι είναι η ώρα να περάσουμε και στο πόσο αποτελεσματικό ήταν το σύστημα που χρησιμοποιούνταν στο πλαίσιο του προγράμματος fact-checking και πόσο αποτελεσματικά είναι τα community notes, τα οποία ο Zuckerberg φαίνεται να θεωρεί πολύ καλύτερη επιλογή. Συγκεκριμένα υπάρχουν πάνω από 15 σχετικές μεγάλες μελέτες τα τελευταία χρόνια, οι οποίες δείχνουν συστηματικά και με συνέπεια ότι το σύστημα προβολής επισήμανσης σε αναρτήσεις που περιέχουν παραπληροφόρηση οδηγεί σε μείωση της αποδοχής και της αναπαραγωγής ψευδών πληροφοριών. Αλλά για να μην μακρηγορούμε, θα εστιάσω στις βασικές. Αρχικά, ανασκόπηση της σχετικής βιβλιογραφίας που δημοσιεύτηκε το 2023 από τους Cameron Martell και David G. Rand, ερευνητές του MIT, βρήκε πως οι οπτικές επισημάνσεις στο Facebook εμφάνισαν σταθερά θετική επίδραση στους χρήστες που έρχονταν σε επαφή με αξιολογημένες αναρτήσεις. Οι χρήστες είτε απέφευγαν την ανάρτηση,
ή ξεκινούσαν με καχυποψία απέναντι στο υλικό, ακόμα και όσοι χαρακτηρίζονταν ως μέλη της δεξιάς και ήταν ήδη προκατηλημένοι κατά των fact-checkers. Μετανάλυση από τους ίδιους ερευνητές που δημοσιεύτηκε στο Nature το 2024 εξέτασε αρχικά δείγμα 1.000 ατόμων για να κάνει αποτίμηση της εμπιστοσύνης στους fact-checkers και στη συνέχεια έκανε ανασκόπηση 21 πειραμάτων με συνολικό δείγμα 14.133 άτομα για να δουν τι επίδραση είχε η αξιολόγηση στον περιορισμό αποδοχής και αναπαραγωγής αβάσιμων ισχυρισμών. Τα αποτελέσματα έδειξαν 27,6% μείωση στην αποδοχή ψευδών τίτλων και 24,7% μείωση στον διαμοιρασμό όταν υπάρχει σχετική επισήμανση από fact-checkers. Ακόμα και σε συμμετέχοντες που ήταν προκατηλημένοι κατά των fact-checkers, σημειώθηκε μείωση 12,9% στην αποδοχή ψευδών τίτλων και 16,7% μείωση στον διαμοιρασμό όταν έβλεπαν σχετική επισήμανση σε ανάρτηση. Τώρα ας δούμε τι στοιχεία υπάρχουν για τα community notes. Και εδώ θα κάνουμε το ίδιο. Θα έχω όλες τις πηγές διαθέσιμες φυσικά, αλλά προτιμώ να εστιάσω στις πιο χαρακτηριστικές. Αρχικά, μελέτη από ερευνητές στο Πανεπιστήμιο του Gießen στη Γερμανία, του Λουξεμβούργου και της Αυστραλίας βρήκε ότι ενώ σημειώθηκε αύξηση στην χρήση των community notes μετά την πρόσφατη εισαγωγή τους, δεν υπήρχαν στοιχεία που να δείχνουν ότι η χρήση τους μείωσε την αλληλεπίδραση και τον διαμοιρασμό ψευδών πληροφοριών στο Twitter. Επίσης, όπως σημειώθηκε από τους ίδιους ερευνητές του Πανεπιστημίου του Gießen σε μελέτη τους το 2023, ένα μεγάλο μέρος των community notes είναι πρακτικά αναπαραγωγή συνδέσμων από άρθρα οργανισμών fact-checking που έχουν κάνει σχετική κατάρριψη. Επίσης, σχετική ανάλυση από τον Οργανισμό Ελέγχου Γεγονότων Science Feedback τον Νοέμβριο του 2024 βρήκε ότι η πλειονότητα του υλικού στο Twitter που βρέθηκε ψευδές από οργανισμούς fact-checking, συγκεκριμένα το 68,8% του εξεταζόμενου δείγματος, δεν είχε δημοσιευμένα community notes. Ένα εξίσου σημαντικό σημείο είναι ότι για να μπορέσει να εμφανιστεί ένα community note πρέπει να λάβει πρακτικά συνένεση μέσω ψήφων από τους υπόλοιπους χρήστες της υπηρεσίας. Οπότε αυτό που βρήκε ο οργανισμός Center for Countering Digital Hate σε ανάλυση του είναι ότι τα ακριβή community notes που διόρθωσαν ψευδείς ή παραπλανητικούς ισχυρισμούς για τις εκλογές του 2024 στις ΗΠΑ δεν εμφανίστηκαν εν τέλει σε χρήστες στο 74% των σχετικών περιπτώσεων. Αυτό συνέβη γιατί προφανώς σε ένα τόσο πολλωμένο περιβάλλον και για ένα τόσο αμφιλεγόμενο πεδίο είναι πολύ δύσκολο να πετύχει συνένεση. Και συνεπώς πολλές σοβαρές διορθώσεις μέσω των community notes δεν δημοσιεύτηκαν ποτέ. Όπως είναι λογικό ωστόσο, ειδικά σε περιόδους μεγάλης πόλωσης όπως οι εκλογές, οι ακριβείς πληροφορίες είναι ακόμα πιο σημαντικές, καθιστώντας αυτό το πρόβλημα των community notes ιδιαίτερα ανησυχητικό. Τώρα, πέρα από τα στοιχεία που δείχνουν ότι τα community notes δεν φαίνονται ιδιαίτερα αποτελεσματικά στον περιορισμό της παραπληροφόρησης, υπάρχει ένα επιπλέον σημαντικό πρόβλημα. Για τα community notes, τουλάχιστον όπως λειτουργούν στο Twitter αυτή τη στιγμή, δεν απαιτείται κανενός είδους ταυτοποίηση. Το ξέρω γιατί τα χρησιμοποιώ προσωπικά και δεν μου ζητήθηκε η ταυτότητα ή οποιοδήποτε άλλο στοιχείο ταυτοποίησης. Και για να είμαι σίγουρος, έφτιαξα ένα ψεύτικο προφίλ και δοκίμασα μετά από μερικές μέρες φαινομενικής δραστηριότητας, με αναρτήσεις και σχόλια, να μπω στα community notes ξανά με πλήρη επιτυχία. Ο τρόπος λειτουργίας των community notes είναι πάρα πολύ απλός. Επιλέγω όποιο tweet θέλω και ξεκινάω ένα community note. Όταν ανοίξω το community note και το ολοκληρώσω, μπορούν να μπουν άτομα και να προσθέσουν δικά τους community notes σαν εναλλακτικές προτάσεις για την ίδια ανάρτηση. Το community note που θα επιλεγεί τελικά για να φανεί σε όλους τους χρήστες είναι αυτό που θα πάρει τις περισσότερες ψήφους. Όχι αυτό που θα είναι πιο ακριβές ή θα περιέχει τις περισσότερες πηγές, δεν είναι καν υποχρεωτικό να έχεις πηγές. Το μόνο κριτήριο είναι ποιο node θα έχει τις περισσότερες θετικές ψήφους. Μία από τις πιο σοβαρές παραμέτρους της παραπληροφόρησης είναι και η παρεμβολή από εξωγενείς παράγοντες. Για παράδειγμα, προσπάθεια εμπλοκής και χειραγώγησης του δημόσιου διαλόγου από χώρες όπως η Ρωσία. Γεγονός που έχει τεκμηριωθεί πλέον πέραν πάσης αμφιβολίας. Τι θα σταματούσε λοιπόν μια ρωσική ομάδα από το να προσλάβει μαζικά άτομα για να μπαίνουν στο Twitter και τώρα στο Facebook, να δημιουργούν community notes με διαστρεβλωμένες πληροφορίες και προπαγάνδα σε αναρτήσεις λογαριασμών με τεράστιο αριθμό ακολούθων και να έχουν συνεργάτες που θα ψηφίζουν μαζικά αυτά τα notes για να είναι σίγουροι ότι θα δημοσιευθούν. Ή ακόμα χειρότερο, ποιος σταματά την αυτοματοποίηση αυτής της διαδικασίας μέσω bots. Το θετικό με τη χρήση οργανισμών fact-checking, παρά τα όποια πιθανά μειονεκτήματα μπορεί να βλέπει οποιοδήποτε, είναι ότι πρόκειται για άτομα με ονοματεπώνυμο. Ο οποιοδήποτε χρήστης μπορεί να βρει ποια είναι τα μέλη που αρθρογραφούν σε έναν οργανισμό fact-checking, να εξετάσει αν έχουν αμφιλεγόμενες οικονομικές ή πολιτικές δοσοληψίες, τόσο ως οργανισμός όσο και ως μεμονωμένοι αρθρογράφοι, και αν έχουν, να τους εκθέσει δημόσια, καθώς και να τους καταγγείλει στον αρμόδιο φορέα από τον οποίο λαμβάνουν πιστοποίηση, ώστε να τους αφαιρεθεί. Με ανώνυμους αξιολογητές η ευθύνη πάει περίπατο. Ακόμα και αν υποθέσουμε ότι η εφαρμογή των community notes στο Facebook θα έχει κάποια τυπική μορφή πιστοποίησης, είναι τρομερά εύκολο πλέον να παρακάμψεις αυτές τις διαδικασίες,
ή να χρησιμοποιήσεις ψευδή ταυτοποίηση αν πρόκειται για κακόβουλο παίκτη με αρκετούς πόρους. Αυτή είναι λοιπόν η συνολική εικόνα. Αυτό είναι το πρόγραμμα που ο Zuckerberg θεωρεί ότι είναι καλύτερη λύση από το πρόγραμμα fact-checking και αυτοί είναι οι λόγοι που όσα αναφέρθηκαν περί προκατάληψης, λογοκρισίας και λαθών είναι διαστρέβλωση της πραγματικότητας. Αλλά φυσικά ο Μάρκ δεν σταμάτησε εκεί. Second, we're going to simplify our content policies and get rid of a bunch of restrictions on topics like immigration and gender that are just out of touch with mainstream discourse. What started as a movement to be more inclusive has increasingly been used to shut down opinions and shut out people with different ideas, and it's gone too far. So I want to make sure that people can share their beliefs and experiences on our platforms. Ενώ το εν λόγω σημείο μπορεί να ακούγεται πολύ θετικό επιφανειακά, αυτό που μας λέει κατά βάση ο Μάρκ είναι ότι θα αφαιρέσει φίλτρα που ρυθμίζουν τη χρήση κακοποιητικού λόγου στις πλατφόρμες της Meta. Ρατσιστικός, μισογυνιστικός, ομοφοβικός και τρανσφοβικός λόγος πλέον δεν θα έχουν τις ίδιες επιπτώσεις, επιτρέποντας προφανώς και την αύξησή τους. Ανάμεσα στις, ας τις πω, ενδιαφέρουσες αλλαγές της πολιτικής της Meta, συμπεριλαμβάνονται και αλλαγές στους κανόνες για τον μισογυνιστικό λόγο. Συγκεκριμένα στην προηγούμενη έκδοση της λίστας ήταν απαγορευμένη η χρήση προσβλητικής γλώσσας η οποία παρουσίασε τις γυναίκες ως αντικείμενα ή ιδιοκτησία. Αυτός ο περιορισμός πλέον έχει αφαιρεθεί. Επίσης έχει αφαιρεθεί ο περιορισμός που απαγόρευε την παρουσίαση της ομοφιλοφιλίας και της διεμφυλικότητας ως ψυχικές νόσους και υποθέτω ότι αυτές οι δύο αλλαγές έγιναν στο πνεύμα προώθησης των ευγενών ιδανικών της ελευθερίας του λόγου και της προάσπισης του δικαιώματος στην διαφορετική άποψη. Και ο ισχυρισμός ότι πλέον η Meta θα βασίζεται σε αναφορές χρηστών για να περιορίζει συγκεκριμένες αναρτήσεις είναι ελαφρώς αστεία αν σκεφτούμε ότι ακόμα και πριν τη συγκεκριμένη ανακοίνωση, το σύστημα αναφορών της Meta είχε σοβαρά προβλήματα. Ακόμα και σε αναφορές για αναρτήσεις που παραβίαζαν 100% τους όρους της κοινότητας, τις περισσότερες φορές απαντούσαν αυτοματοποιημένα συστήματα τα οποία έβρισκαν τις αναρτήσεις πλήρως συμβατές με τους κανόνες του Facebook. Αν δεν έχεις ανθρώπινο δυναμικό για να διαχειριστείς αναφορές σε ένα μέσο με κανόνες, φανταστείτε πόσο χειρότερη θα γίνει η κατάσταση σε ένα μέσο χωρίς κανόνες. Οπότε δεν θα έλεγα ότι είμαι ιδιαίτερα αισιόδοξος. Και όλα αυτά μας φέρνουν στα γεγονότα που έθεσαν τις βάσεις ή που έστω έπαιξαν ένα σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση αυτής της απόφασης. Ανέφερα στην αρχή ότι η εκλογή Τραμπ στις ΗΠΑ πρακτικά παγίωσε την απόφαση διακοπής του προγράμματος. Αυτό βασίζεται στο ιστορικό της Meta με τον Τραμπ και φυσικά στα νομικά τρεξίματα της εταιρείας. Αρχικά, μετά την απόπειρα πραξικοπήματος με την εισβολή στο Καπιτόλιο των ΗΠΑ στις 6 Ιανουαρίου 2021 και τις επαναλαμβανόμενες απόπειρες του Τραμπ να πείσει το κοινό ότι υπήρξε εκλογική απάτη, κάτι το οποίο ξέρουμε πλέον ότι είναι τεκμηριωμένα και αδιαφυσβήτητα ψευδές, πολλά social media συμπεριλαμβανομένου του Twitter και του Facebook μπλόκαραν τους λογαριασμούς του Τραμπ. Μια κίνηση την οποία δεν εξέλαβε με ιδιαίτερη χαρά. Και στα χρόνια που ακολούθησαν έκανε πολλές επιθετικές δηλώσεις, μεταξύ άλλων και εναντίον του Zuckerberg. Τον Zuckerberg συγκεκριμένα τον κατηγόρησε σε βιβλίο του που κυκλοφόρησε το 2024 ότι συνομώτησε εναντίον του στις προηγούμενες εκλογές, χρησιμοποιώντας την πλατφόρμα του για να τον περιορίσει με παράνομο τρόπο, απειλώντας ότι θα φροντίσει να περάσει το υπόλοιπο της ζωής του στη φυλακή αν το επαναλάβει. Αυτό από μόνο του θέτει ένα μικρό προηγούμενο φόβου, ειδικά αν σκεφτούμε ότι την απειλή την κάνει κάποιος που θα διαχειρίζεται τις ΗΠΑ για την επόμενη τετραετία. Πολύ χαρακτηριστική μάλιστα ήταν και η απάντηση που έδωσε ο ίδιος ο Τραμπ όταν δημοσιογράφος τον ρώτησε αν θεωρεί ότι οι αλλαγές που ανακοίνωσε ο Zuckerberg ήταν αποτέλεσμα των απειλών του. Yeah, well, I watched their news conference, and I thought it was a very good news conference. I think they've come a long way. Meta, Facebook. I think they've come a long way. I watched it. The man was very impressive. I watched it on Fox. I'm not allowed to say that. Say it? Do you think he's directly responding to the threats that you have made to him in the past? Probably. Yeah, probably. Ναι, δεν το λες και ιδιαίτερα διακριτικό αυτό το σχόλιο. Πέραν αυτού, ωστόσο, η Meta δικάζεται τον Απρίλιο του 2025 από την Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Εμπορίου για υπόθεση Antitrust, η οποία ξεκίνησε το 2020, και αν κριθεί ένοχη θα είναι σημαντικό πλήγμα για την εταιρεία. Η προηγούμενη πρόεδρος της Επιτροπής, Λίνα Καν, μέλος του Κόμματος των Δημοκρατικών, θα αντικατασταθεί από τον Ρεπουμπλικανό Άντριου Φέργκιουσον, τον οποίον επέλεξε ο Τραμπ. Τώρα, όλα αυτά είναι πρακτικά εικασίες, αλλά η πιθανότητα ο Zuckerberg να προσπαθεί να εξασφαλίσει ευνοϊκή μεταχείριση από τη νέα κυβέρνηση Τραμπ στην εν λόγω υπόθεση δεν είναι ακριβώς τραβηγμένη. Παράλληλα, στο ίδιο βίντεο, ο Zuckerberg κατηγορεί ανοιχτά την Ευρωπαϊκή Ένωση για νομοθεσίες οι οποίες, σύμφωνα με τον ίδιο, θεσμοθετούν λογοκρισία και αποτρέπουν την καινοτομία, αναφέροντας ότι σκοπεύει να συνεργαστεί με την κυβέρνηση Τραμπ για να αντισταθεί στην επιβολή περιοριστικών νομοθεσιών στις πλατφόρμες της Meta. Επομένως, το κέρδος είναι δυνητικά διπλό.
αποφυγή βαριάς ποινής ή ακόμα και δικαίωση στην εγχώρια νομική του περιπέτεια και εξασφάλιση υποστήριξης για εκβιασμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης με σκοπό την ελάφρυνση της νομοθεσίας για την ρύθμιση περιεχομένου στις πλατφόρμες της Meta. Η πραγματικότητα σπάνια είναι απλή και ένα βίντεο όπως αυτό που δημοσίευσε ο Zuckerberg πάντα εξυπηρετούν κάποιο σκοπό. Δεδομένου ότι εργάζομαι χρόνια στο χώρο του fact-checking, η ανακοίνωση ήρθε και σε μένα λίγο απότομα, όχι γιατί δεν περιμέναμε αυτή την κίνηση, αλλά γιατί δεν περιμέναμε αυτό το βίντεο. Δεν περιμέναμε αυτή τη διατύπωση και αυτές τις κατηγορίες. Και ειλικρινά μου φαίνεται αστείο ότι ο Zuckerberg πίστεψε πως θα μπορούσε να κατηγορήσει αβάσιμα μια κοινότητα που η δουλειά της είναι να κάνει επαλήθευση ισχυρισμών, χωρίς αυτή η κοινότητα να του κοπανίσει τα πραγματικά στοιχεία στο κεφάλι. Σε τελική ανάλυση, το αν το οικοσύστημα της Meta θα είναι καλύτερο ή χειρότερο χωρίς το πρόγραμμα fact-checking θα το δούμε όλοι στην πράξη τα επόμενα χρόνια. Η παραπληροφόρηση στα social media δεν πρόκειται να μειωθεί, αν μη τι άλλο θα αυξάνεται. Και σε συνδυασμό με τις αλλαγές στους κανόνες moderation, η κατάσταση ενδέχεται να γίνει σημαντικά χειρότερη. Το μόνο που θα θυμίσω κλείνοντας είναι ότι η ψυχική υγεία και η ασφάλειά σας είναι πιο σημαντικά από οτιδήποτε άλλο. Αν λοιπόν είστε μέλος μία από τις ομάδες για τις οποίες μειώθηκαν σημαντικά οι προστασίες στο Facebook και δείτε ότι αυξάνονται οι επιθέσεις που δέχεστε, μην διστάζετε να ζητήσετε βοήθεια, έστω από σχετικές οργανώσεις που ασχολούνται με την προστασία της ΛΟΑΤΚΙ+ κοινότητας ή με τα δικαιώματα γυναικών. Επίσης, δοκιμάστε άλλα social media εφόσον δείτε ότι το περιβάλλον στο Facebook είναι πλέον υπερβολικά τοξικό. Κανένα μέσο δεν είναι τέλειο προφανώς, αλλά η κατάσταση στο Blue Sky τουλάχιστον είναι προς το παρόν αρκετά ήπια. Ελπίζω ειλικρινά να δούμε όσο το δυνατόν λιγότερη επιδείνωση της κατάστασης στο Facebook, αλλά δεν είμαι αισιόδοξος. Σε κάθε περίπτωση θα έχει ενδιαφέρον να δούμε κατά πόσον οι αλλαγές του Zuckerberg θα φέρουν την ουτοπία ελεύθερης έκφρασης που περιμένει. Προσωπικά προβλέπω ότι το Facebook θα πάει προς τον δρόμο που χάραξε το Twitter μετά τον Elon Musk, αλλά από την άλλη είμαι και πολιτικά προκατηλημένος fact-checker, οπότε δεν θα εμπιστευόμουν και πολύ τα λεγόμενά μου.